Άστο, άστο. Άστο, άστο. Πάρ' το, πάρ' το. Πάρ' το, Διάννα. Πάρ' το, Διάννα, πάρ' το. Τα σκυλιά αυτά σε πούστες δεν φύγουν και έρχεται ίσα πάνω μου να τον έχουν έτσι, δεν μπορεί να τον... Πάρ' το, Νίκο, Νίκο, πάρ' το, πάρ' το. Δεν το έβλεπες όλη τη βάση. Το είδα πρέπει, που έτρεχα. Πάρ' το, Διάννα, πάρ' το, πάρ' το. Πάρ' το, Διάννα. Πάρ' το, Νίκο. Πάρ' το. Πάρ' το, Διάννα, πάρ' το, Διάννα, πάρ' το, Διάννα. Πάρ' το. Βγάλε μου λίγο τη ζώνη μου ακόμα. Βγάλε μου λίγο, μην χτυπήσει κανένα σκύλι. Βγάλε μου λίγο εδώ. Στην άκρη, στην άκρη. Στην άκρη, στην άκρη, ναι. Πάει, τελείωσε. Απ' την άλλη μικρότερη. Κράτα το βίντεο εδώ, κράτα το βίντεο έτσι. Κράτα το βίντεο. Πού είναι το μολύβι? Απ' την άλλη μεριά πρέπει να είναι.